Στο δεύτερο μέρος αυτής της παρουσίασης θα αναλύσω μερικώς κάποια θέματα τα οποία αναλύονται λεπτομερώς στα μέλη της κοινότητάς μας. Θεωρώ ότι είναι σημαντικά για όσους επιθυμούν σωστά αποτελέσματα από μια σοβαρή εκπαίδευση που περιλαμβάνει όλο το φάσμα της ασφάλειας, αυτοπροστασίας και τυχόν κατάστασης αυτοάμυνας. Κατά την εμπειρία και γνώση μου, αυτά τα τρία απαιτούν πολύ περισσότερο χρόνο από το να μάθει κανείς τεχνικές να κουνάει χέρια και πόδια ή και κάποια τέχνη ή άθληση που είναι και καλά σύστημα αυτοάμυνας. Στην πραγματικότητα, κανένας αθλητικός σύλλογος δεν τα διδάσκει. Το Combatants Group τα διδάσκει αυτά από την έναρξή του, διότι βάσει αυτών δημιουργήθηκε η κοινότητά μας. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Μία από τις πρώτες σκέψεις όσων ακούν για πρώτη φορά τον όρο combatives, που συχνά μπερδεύουν με τις πολεμικές τέχνες, είναι γιατί όχι κάτι άλλο που είναι πιο γνωστό, δημοφιλές ή διαφημισμένο ή και πιασάρικο. Ειλικρινά δεν είναι πολιτική μας να κάνουμε συγκρίσεις μεταξύ των επιλογή τρίτων, διότι δεν μας πέφτει και λόγος για τις προτιμήσεις του καθενός. Αρκεί να μην μπερδεύει κάποια πράγματα. Όπως παραδείγματος χάρη, τι είναι η τέχνη, τι είναι η άθληση, τι είναι η αυτοάμυνα και τι είναι η επιβίωση. Περισσότερη ανάλυση αυτών θα βρείτε στην παρουσίαση 10α, β, γ και δ. Ο σύνδεσμος είναι στις σημειώσεις. Εμείς πιστεύουμε ότι έχει να κάνει κυρίως με το γεγονός ότι όταν μιλάει ο πολίτης για αυτοάμυνα, εννοεί ότι βασικά θέλει να νιώθει ασφαλής. Όμως όλοι διαφημίζουν το όποιο σύστημα κάνουν και ως σύστημα αυτοάμυνας. Και μάλιστα μερικοί υποστηρίζουν ότι έχουν το καλύτερο σύστημα από όλα. Όλοι είναι deadly. Μεγάλο μέρος αυτού που πλασάρουν είναι το σύστημα τους και η αυτοπεποίθηση που θα αποκτήσει κανείς μαθαίνοντας και τις τεχνικές του. Και εδώ είναι η παγίδα. Αυτό που θεωρούμε ότι κάνουν λάθος είναι να συγκρίνουν τις νίκες τους σε αγώνες και αναμετρήσεις μεταξύ ασκούμενων διαφόρων συστημάτων, καθώς και τους σκυλοκαυγάδες τσακωμούς με άπειρους στον δρόμο με την κατάσταση αυτοάμυνας. Η κατάσταση αυτοάμυνας δεν έχει καμία σχέση με σύστημα ή τεχνικές, αλλά με νομικούς όρους και την ερμηνεία τους. Και μάλιστα πολύ στενούς νομικούς όρους. Παραδείγματος χάρη, είναι ή δεν είναι τεχνική αυτοάμυνας να χτυπήσεις κάποιον στο κεφάλι με μια κοτρώνα σε κατάσταση αυτοάμυνας? Εξαρτάται, λέμε εμείς. Δεν χρειάζεται κάποιο σύστημα ή ιδιαίτερη τέχνη, αλλά υπάρχουν και τα εξής σημαντικότερα θέματα που πρέπει να αναρωτηθεί κανείς. Μπορούσε να αποφευθεί? Για ποιον λόγο έγινε? Υπό ποιες συνθήκες έγινε? Ήταν εύλογο? Ήταν αναγκαίο? Ήταν αναλογικό? Και ότι άλλες ερωτήσεις κρίνει το δικαστήριο ότι πρέπει να γίνουν για να κριθεί αν η πράξη τελέστηκε δικαίως και σε κατάσταση αυτοάμυνας. Δεν ενδιαφέρεται ο νόμος για το σύστημα και τις τεχνικές του καθενός. Εδώ είναι όπου το σύστημα και η μεθοδολογία εκπαίδευσης του Combatives Group είναι δομημένα ακριβώς για αυτό. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα εκπαίδευσης συνδυάζει τον νόμο με την πράξη και το πνεύμα της βίας που εκτελείται σε κατάσταση αυτοάμυνας.
Αυτό δεν χρειάζεται χρόνια για να μαθευτεί, ούτε να είναι κάποιος αθληταράς. Με σωστή καθοδήγηση, ένας μέσος άνθρωπος μπορεί να τα καταφέρει θαυμάσια. Αυτό το κάναμε διότι καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι ο μέσος πολίτης άλλα πιστεύει ότι είναι η αυτοάμυνα. Επίσης, ο αθλητισμός δεν είναι απαραίτητα η πυγμαχία, το καράτε, κουνγκ-φου, το MMA ή οτιδήποτε από αυτά τα είδη. Μπορεί να είναι και ένα από τα εκατοντάδες άλλα είδη που ενδιαφέρουν τον πολίτη. Στίβος, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, κατάδυση, αναρρίχηση, σκι, ορειβασία, παραπέντε και πάει λέγοντας. Και τέλος, επειδή μιλάμε συγκεκριμένα για την διαχείριση του κινδύνου εδώ, σπάνια έχει ο εργαζόμενος πολίτης τον χρόνο ή την διάθεση να επενδύσει 40 χρόνια σε μια πολεμική τέχνη για να γίνει μάστερ. Όμως, η καθ' αυτού αυτοάμυνα όπως πρέπει να είναι δεν απαιτεί τίποτα από όσα προωθούνται ως αυτοάμυνα από αυτά τα είδη. Σαν πράξη, περιέχει ελάχιστες τεχνικές και δεν χρειάζεται κανείς να έχει ιδιαίτερα αθλητικές ικανότητες ή εξέχων αρετές. Χρειάζεται όμως να καλλιεργηθεί η κατάλληλη νοοτροπία και ψυχή βουνό. Πώς άλλωστε έχουν επιβιώσει οι άνθρωποι μόνο με αυτά. Δείτε το άρθρο «Χαρακτηριστικά Combatives». Ο σύνδεσμος θα είναι στις σημειώσεις. Ό,τι μαθαίνει κανείς μαζί μας είναι απόλυτα στοχευμένο για αυτοάμυνα, έχοντας φιλτραριστεί και αποσταχτεί από δοκιμασμένες και αποδεδειγμένες πρακτικές σε καταστάσεις ζωής και θανάτου. Όχι τέχνης ή αθλητισμού και σίγουρα όχι εγωιστικούς σκυλοκαυγάδες του δρόμου. Για να ξεκαθαρίσουμε την θέση μας άλλη μία φορά, το σύστημα και η μεθοδολογία του Combatives Group δεν αποτελεί άλλη μία πολεμική τέχνη, όπως εκλαμβάνονται τέτοιες οι ανενημέρωτοι. Αντιθέτως, είναι αρχές, πρωτόκολλα, τακτικές και τεχνικές ειδικά διαμορφωμένες για καταστάσεις αυτοπροστασίας και, αν χρειαστεί, αυτοάμυνας. Έχει κάποιο πολεμικό ιστορικό? Όχι μόνο έχει, αλλά είναι η πεμπτουσία της τέχνης του πολέμου, διότι στα πεδία της μάχης της σύγχρονης ιστορίας δοκιμάστηκε, χρησιμοποιήθηκε και χρησιμοποιείται ακόμη με καταγεγραμμένα περιστατικά. Είναι αποδεδειγμένη μεθοδολογία άοπλης και ένοπλης μάχης σώμα με σώμα που διδάσκεται και ασκείται σε σοβαρούς επαγγελματικούς στρατούς και αστυνομίες όλου του κόσμου. Και στην καρδιά αυτής της μεθοδολογίας του Combatives δεν είναι οι τεχνικές. Αυτές τις βρίσκει κανείς σε σχεδόν όλα τα αθλητικά συστήματα που πλασάρονται και ως πολεμικές τέχνες. Κλωτσιές, γονατιές, μπουνιές κλπ. Δεν διαφέρουν και τόσο, ώστε να μην είναι αμέσως αναγνωρίσιμες από οποιονδήποτε ασκεί κάποιο σύστημα ή ακόμη και έναν άσχετο και ας είναι ελαφρώς ή και πολύ απλοποιημένο. Αυτό που διαφέρει όμως πολύ είναι η προσέγγιση στο θέμα της βίας και η μεθοδολογία εκπαίδευσης που χρησιμοποιούμε. Μέσα στην προσέγγιση και μεθοδολογία εκπαίδευσης περιέχονται τα πρωτόκολλα για την διαχείριση της απειλής, κινδύνου ή και της ενδεχόμενης επακόλουθης βίας. Αυτά είναι αμιγώς δυτικά και σίγουρα δεν έχουν σχέση με τον αθλητισμό. Έχουν όμως άμεση σχέση με τις πρακτικές των ενόπλων σωμάτων ασφαλείας. Οι επιλογές του καθένα να ασχοληθεί με κάποια ή κάποιες από τις πολεμικές τέχνες όπως τις αντιλαμβάνεται είναι δικαίωμά του. Όμως το ξαναλέω, καλό είναι να μην μπερδεύει την τέχνη, τον αθλητισμό ή την απλή αυτοάμυνα με την μάχη επιβίωσης, διότι είναι πολύ διαφορετικά. Έχουμε ξαναπεί ότι τα πρώτα, οι πολεμικές τέχνες και ο αθλητισμός υπάγονται στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Ελέγχονται από αυτήν και αποτελούν επιλογή
του καθενός. Η αυτοάμυνα όμως είναι νομικό δικαίωμα του κάθε πολίτη που οθείται σε αυτήν και καλείται να ασκηθεί υπό τα ισχύοντα νομικά πλαίσια. Η κατάσταση αυτοάμυνας μπορεί όμως σε ορισμένες περιπτώσεις να περάσει στην σφαίρα της επιβίωσης. Όπως παραδείγματος χάρη γίνεται στη μάχη επιβίωσης που πραγματοποιείται από σωστά εκπαιδευμένα ένοπλα σώματα ασφαλείας και συγκριτικά σπανιότερα από τον πολίτη. Όλοι μαζί υπάγονται στους νόμους του κράτους ή το διεθνές δίκαιο. Συνεπώς το σύστημα εκπαίδευσης του Combative Group για πολίτες, αυτό που λέμε το Civilian Combatives, ακολουθεί μεθοδολογία και εν μέρει την εκπαίδευση των ενόπλων σωμάτων ασφαλείας, αλλά προσαρμοσμένο για πολίτες. Άρα και εντός των στενών πλαισίων του νόμου. Ειδικά το σύστημα του Combative Group αποτελεί σύστημα ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας του πολίτη, με αυτή τη σειρά κλιμάκωσης. Από ανθρώπινης και νομικής άποψης, το σύστημά μας καταπιάνεται κυρίως με τα θέματα της πρόληψης και μόνο αν χρειαστεί της καταστολής. Η νοοτροπία του για τον πολίτη είναι βέβαια του φευγάτου η μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Συνεπώς εστιάζει προς την κατάσταση ασφάλειας, ενώ η καταστολή αποτελεί την έσχατη νόμιμη λύση για πολίτες που συχνά οδηγεί σε ποικίλες συνέπειες. Από την στιγμή που εμείς ως Combative Group θεσπίσαμε πρώτη τον όρο αυτοπροστασία σε σχέση με την αυτοάμυνα στον ευρύτερο χώρο στην Ελλάδα, πολλοί αθλητικοί σύλλογοι έγιναν διαμαγείας ειδικοί στο είδος, αναφέροντας το σε κάθε ευκαιρία. Τους βλέπετε να διαφημίζουν αυτοάμυνα, αυτοπροστασία. Ελάχιστοι όμως αντιλαμβάνονται ποια ακριβώς είναι η πραγματική διαφορά μεταξύ αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας και τι χρειάζεται να γνωρίζει κανείς για το καθένα. Όποιος θέλει να τα μάθει, ας ψάξει να μας βρει. Δυστυχώς, είναι η εκπαίδευση στην πράξη της αυτοάμυνας που χρειάζεται το μεγαλύτερο μερίδιο του χρόνου για να γίνει εφικτή η αποτελεσματικότητά της. Κατά κανόνα, το να έχει κανείς κάποιος γνώση του περιβάλλοντος χώρο μέσω της εγρήγορσης και να είναι παρατηρητικός είναι ίσως το σημαντικότερο όλων. Τα μάτια μας, τα αυτιά μας, η κοινή λογική και η εμπειρία είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά που θα μας βοηθήσουν σε αυτό το στάδιο. Μερικοί άνθρωποι έχουν μάθει τα προαναφερόμενα, κυρίως επειδή έχουν ζήσει ή εργαστεί για αρκετά χρόνια σε περιβάλλοντα που έχουν καλλιεργηθεί τέτοιες δεξιότητες. Αλλά γενικά, οι περισσότεροι πολίτες έχουν ανάγκη να τα μάθουν ώστε να μπορούν να τα εφαρμόσουν για να φυλάνε τα ρούχα τους, που λέει η παροιμία. Για τους περισσότερους που αγνοούν πώς λειτουργεί ένα αρπακτικό στην κοινωνία, απαιτείται ενημέρωση και εκπαίδευση. Χρειάζεται πληροφόρηση και προσπάθεια ώστε να αναπτυχθεί αυτή η κατάσταση ετοιμότητας σε τέτοιο σημείο που να είναι πραγματικά σε θέση να πάρει κάποιος μια γεύση τέτοιας δυναμικής ή επικείμενης κατάστασης βίας. Εκείνοι που δεν κάνουν καμία προσπάθεια να αναπτύξουν αυτά τα χαρακτηριστικά είναι είτε δυνητικά θύματα ή απλώς θύματα. Για τους ασκούμενους του Combative Group δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η απόσταση είναι φύλος, διότι όσο πιο μακριά βρίσκεται η απειλή, τόσο λιγότερη σημασία της δίνουμε. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που χρησιμοποιούμε όταν διδάσκουμε είναι αυτό στο οποίο υποθέτουμε ότι ένας φανερά οπλισμένος άνθρωπος περπατά προς το μέρος μας από τα 50 μέτρα.
Οι πιθανότητες είναι ότι δεν θα ανησυχήσουμε όπως θα ανησυχούσαμε αν ο ίδιος μας πλησίαζε γρήγορα από τα 5 μέτρα. Η απόσταση κάνει την διαφορά στον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τις απειλές. Όχι τόσο λόγω της ίδιας της απόστασης, αλλά λόγω της έλλειψης χρόνου που διαθέτουμε για να επεξεργαστούμε αυτό που συμβαίνει. Έτσι, αν υπάρχει κάτι πραγματικά αξιόλογο να εκτιμήσουμε για την απόσταση, δηλαδή το διάστημα μεταξύ της απειλής και του εαυτού μας, είναι ο χρόνος που μας δίνει η απόσταση να κάνουμε κάποιες διαδικασίες. Γενικά, οι αποστάσεις μας διακυμαίνονται ανάλογα τους αριθμούς των ανθρώπων που βρίσκονται στον τριγύρω μας χώρο και επίσης την κατάσταση που επικρατεί. Παραδείγματος χάρη μέσα στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αλλά κατά κανόνα είναι 4 οι αποστάσεις μας. Όποιος επιθυμεί να μάθει πώς να τις διαχειρίζεται, είναι εύκολο να μας βρει. Για όλους τους ανθρώπους, η αξιολόγηση ή εκτίμηση κινδύνου, είτε το γνωρίζουν είτε όχι, είναι ριζωμένη μέσα τους από την παιδική ηλικία. Από την πρώτη φορά που πήδηξαν από την μάντρα περίφραξης στο χωριό ή πάνω από ένα ριάκι ή οτιδήποτε από τα άλλα πράγματα που κάνουν τα παιδιά για να δοκιμάσουν τον εαυτό τους και την τόλμη τους καθώς μεγαλώνουν. Για τους περισσότερους από εμάς, η διαδικασία αυτή γίνεται συνέχεια καθώς μεγαλώνουμε. Ξεκινάμε εφαρμόζοντας και άλλους τύπους εκτίμησης κινδύνου, όπως παραδείγματος χάρη την αξιολόγηση οικονομικού κινδύνου. Σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό, λίγοι άνθρωποι θα χρειαστεί να ασχοληθούν με την εκτίμηση ενός κινδύνου ο οποίος μπορεί να απειλήσει την υγεία ή την ζωή τους. Αντιθέτως, για τους ανθρώπους που το έχουν επάγγελμα να ασχολούνται με την αστική ή πολεμική βία, όπως οι αστυνομικοί στρατιώτες στο πεδίο μάχης, η αξιολόγηση όλου του φάσματος μέχρι και του υψηλού κινδύνου μπορεί να διενεργείται σε καθημερινή βάση και σε ορισμένες περιπτώσεις αρκετές φορές την ημέρα. Πρόκειται για έναν συνδυασμό όλων των πραγμάτων που σχετίζονται με την παρατηρητικότητά μας, τον βαθμό της εγρήγορσής μας, τη γνώση του περιβάλλοντος, την εγκύτητα του κινδύνου, τη γνώση της κατάστασης και εμπειρία αποδικοποίησης των ερεθισμάτων που λαμβάνουμε. Εκτός αν είναι καθήκον μας να πρέπει να θέσουμε την υγεία και την ζωή μας στην πρώτη γραμμή, στρατιώτες, αστυνομικοί, σωματοφύλακες και προσωπικό ασφάλειας, για τον μέσο πολίτη είναι προτιμότερο να ασκεί τις συνετές πράξεις της απουσίας, της αποφυγής και της απόδρασης. Και οι τρεις έχουν μόνο έναν στόχο. Αυτόν που οδηγεί έναν άνθρωπο στην ασφάλεια όσο το δυνατόν ταχύτερα. Πολλά μπορούν να υποθούν για αυτή την απλή αλλά πολύ αποτελεσματική στρατηγική. Το μεγαλύτερο μέρος αυτών έχει υποθεί από τους ανθρώπους που το έχουν πράξει άμεσα επιβιώνοντας, σε αντίθεση με όσους δεν το έχουν πράξει. Έχοντας πετύχει την διαφυγή προς ασφαλές σημείο, κλείνει η διαδικασία, διότι καταφέραμε το επιθυμητό, την ασφάλειά μας. Αντιθέτως, εάν δεν έχουμε καταφέρει την διαφυγή, αυτομάτως λόγω της έμφυτης αίσθησης επιβίωσης ενεργοποιείται ακούσια το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, προκαλώντας μέσω του φόβου την τάση της φυγής ή μάχης. Περισσότερα για αυτά θα βρείτε στον σύνδεσμο στις σημειώσεις. Ένα μεγάλο μέρος αυτού του θέματος έχει καλυφθεί στην ενότητα των άρθρων κάτω από την ψυχολογία στο μενού του ιστότοπου μας. Πάλι σύνδεσμο θα βρείτε στις σημειώσεις κάτω.
Θα ήταν συνετό να τα διαβάσετε, δεδομένου ότι θα σας βοηθήσουν να καταλάβετε πολύ περισσότερο τον εαυτό σας, τους άλλους και τους μηχανισμούς της ψυχολογίας υπό συνθήκες ψυχοσωματικής πίεσης. Γενικά, όλα τα άρθρα σε αυτήν την ενότητα είναι πολύ αποκαλυπτικά για τον εσωτερικό μας κόσμο. Έχοντας βιώσει το στάδιο του φόβου, ερχόμαστε στο στάδιο που συνειδητά, λόγω έλλειψης διόδου διαφυγής, πρέπει να κάνουμε κάτι για την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Εδώ λοιπόν μπαίνουμε σε μια διαδικασία που πρέπει να προετοιμαστούμε ψυχοσωματικά για όσα μπορούν ή μη να προκύψουν. Μιλάμε για την χαλιναγώγηση ψυχής και νου, που λόγω των συνθήκων έχουν ταραχθεί οι ισορροπίες και πρέπει να δαμαστούν ώστε να μην υποαντιδράσουμε ή υπεραντιδράσουμε. Κατά την εκπαίδευσή μας στο Combatives Group, αν έχετε κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να ξεφύγετε στα προηγούμενα στάδια και απέτυχε, ήρθε η ώρα της ψυχοσωματικής προετοιμασίας για το ενδεχόμενο της βίας. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα εκδηλωθεί, αλλά είναι πάντα καλό να είμαστε έτοιμοι για αυτό το ενδεχόμενο. Αν δεν γίνει, ούτε γάτα, ούτε ζημιά που λένε. Καταφέραμε και τον πρώτο και κυριότερο κανόνα της κοινότητάς μας. Για όσους δεν τον γνωρίζουν, ψάξτε τον. Ένα μεγάλο μέρος του χρόνου που επενδύουμε στην εκπαίδευση έχει να κάνει με την δημιουργία των κατάλληλων συνθηκών για να ιτηθεί ο ενδυνάμει επιτιθέμενος. Λεπτομέρειες αυτών μόνο στα μέλη της κοινότητάς μας. Και τι χρειάζεται για να μπορεί να το καταφέρει κάποιος αυτό? Για να είναι κανείς σε θέση να τα κάνει αυτά με επιτυχία και χωρίς να βρεθεί υποκράτηση, απαιτείται σοβαρή εκπαίδευση σε περιβάλλον όπου αυτά ασκούνται συνέχεια και επιμελώς. Η αποκλιμάκωση είναι σημαντική διότι αποτελεί τρόπο που οδηγεί στην ασφάλεια. Λίγοι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι αυτό που είναι πιο πιθανό κυριολεκτικά να τους σκοτώσει, βρισκόμενοι ήδη σε μια κατάσταση που απειλούνται, είναι το εγώ τους. Και αυτό, πιστεύοντας λανθασμένα ότι είναι και πρόθυμοι και ικανοί να τα βάλουν με ένα άτομο που τους απειλεί και για τον οποίο ουσιαστικά δεν γνωρίζουν τίποτα. Διαβάστε το μόνιμο άρθρο μας, ο σύνδεσμος θα είναι κάτω στις σημειώσεις. Όταν γίνεται αυτό, είναι το εγώ τους που μιλάει. Δεν είναι η κοινή λογική τους και σίγουρα δεν είναι η αθλητική εκπαίδευσή τους. Διότι ανάλογα με τις διαταχές του Combatives Group, αν ήταν η εκπαίδευσή τους, δεν θα είχαν βρεθεί σε αυτή την κατάσταση. Τα πραγματικά μυστικά στην αποκλιμάκωση είναι η χαλιναγώγηση του εγωισμού μας και η ικανότητα διαπραγμάτευσης και οι ανθρώπινες δεξιότητες που την συνοδεύουν. Πάλι, περισσότερο για αυτά θα βρείτε στο κανάλι μας στην σειρά παρουσιάσεων 10α με δ. Αν δεν σας μαθαίνουν αυτά στον σύλλογό σας, δεν έχουν ιδέα για το ευρύτερο θέμα της αυτοάμυνας. Είναι κομπάρση. Χρειάζεται χρόνος και προσπάθεια για να καλλιεργήσει κάποιος αυτές τις ικανότητες και δεξιότητες και να διαχειρίζεται τους ανθρώπους επιδέξια με αυτές. Είπαμε, άλλο αθλητισμός, άλλο επαγγελματισμός. Αφού τελειώσουν και κυριαρχήσουν οι ασκούμενοι στα μαθήματα διαχείρισης απειλής, ακολουθούν τα μαθήματα που ασχολούνται με τις άλλες πτυχές που θα παρουσιαστούν εν μέρη συν το χρόνο. Εδώ
ολοκληρώθηκε αυτή η παρουσίαση. Να προσέχετε εκεί έξω.